Πού είσαι Σοκράτη, έλα, έλα. Έλα εδώ ρε, έλα. Έλα εδώ ρε Σοκράτη. Σοκράτη, έλα εδώ ρε, έλα. Έλα εδώ ρε, έλα καλό παιδί, έλα. Έλα Ρίτα. Έλα Σοκράτη, έλα. Κούτσι, έλα. Κούτσι. Έλα ρε, έλα εδώ ρε. Τα παίρνεις, τα κάνει. Έλα Σοκρατουλή, έλα κούκλε, έλα εδώ. Πού είσαι? Έλα εδώ ρε. Σοκράτη, έλα εδώ ρε. Έλα εδώ τεμπέλη. Γιατί ρε κάθεσαι εκεί? Αν ήσουν στην πόρτα θα αργόταν, πολλοί δεν θα αργόντουσαν τώρα, αυτοί ξέρουν γιατί είμαι εδώ πέρα. Ριτούλα, πού είσαι Ριτουλή? Πού είσαι Ριτέ? Πού είσαι κούκλα εσύ? Πού είσαι κουκλίτσα? Έλα εδώ καλέ, έλα Ρίτα, έλα. Αφού δεν είσαι εκεί στην πόρτα που σε περιμένω εγώ. Ναι, τι να κάνω. Ριτούλα, πού είσαι ρε κούκλα εσύ? Το ζουμάρεις, Και τη γάτα την πήρες, βλέπω. Α, πήρα και την γάτα. Εγώ κοίταγα τη Ρίτα. Να τη κοίτα, δεν μας κοιτάει τώρα. Τι είναι καλέ? Μικρό δεν έκανε που λες μεγάλη. Και εσύ είναι μικρούτσικο, δεν τα βλέπεις. Πόσο μεγάλη. Πού είσαι Σοκράτη? Μεγάλα είναι. Εσείς πιο μεγάλα τα κάνετε από αυτά όταν τους βάζετε? Τόσο. Σαν τη Ρίτα. Τόσο ανάλογα πόσο χρονών είναι. Κάτσε, πόσο? Πόσο χρονών είναι, αυτά πότε γεννηθήκανε? Χρονών λέει. Όχι, μηνών. Μηνών ρε παιδί μου πες. Αυτά είναι το... Γεννημένα Η πότε? Ρίτα είναι... Δεν ξέρω πότε γεννήθηκε. Εγώ το πήρα 2 μηνών. Α, 2 μηνών. Το πήρα 2 μηνών. Ιούνιο. Τα πήρα τον Ιούνιο. Ναι. 8 Ιουνίου τη Ρίτα και το Σοκράτη 15 Ιουνίου. Αλλά κοίτα η διαφορά. Πού είσαι καλέ κούκλα? Τι είναι καλέ? Τι θέλεις? Έλα ρε, έλα εδώ εσύ. Σαν το σκύλο σηκώνει το κεφάλι της. Έλα εδώ καλέ, έλα Ριτούλα, έλα Σοκρατή, έλα. Πω, σε κοιτάει, δεν σε βλέπει. Πού είσαι καλή Ριτέ? Μόνο φωνή σου ακούνε. Πού είσαι καλή Ριτουλή? Τι είναι ρε? Τι είναι Ριτούλα? Μέσα θέλετε να μπείτε καλέ? Κοίτα το δέντρο πια. Αυτός από τη βαρύτητα Ναι. χώνεται μέσα στις λάσπες. Τώρα το τραβάς. Ναι. Όλη η φάση έγινε. Τι κάνει? Περιμένει. Ναι, περιμένουν εδώ. Περιμένουν να πάνε τώρα. Που ακούνε φωνή σου. Πάμε, σηκώνουν τα αυτιά τους. Κοιτάει, ακούει, δεν είναι. Τώρα περιμένουν να πάνε. Η γάτα δεν ακούει τίποτα.